Hello and welcome, everyone. Have you ever wanted to describe your entire day in Greek? From the moment you woke up to the time you went to bed, but felt stuck searching for the right words? No worries, I've got you covered. By the end of this video, you'll know exactly how to talk about your daily routine in the past, step by step with the right vocabulary and expressions. Are you ready? Let's get started. Εχθές ξύπνησα νωρίς το πρωί. Σηκώθηκα από το κρεβάτι και έπλυνα το πρόσωπό μου. Μετά βούρτσισα τα δόντια μου και χτενίστηκα. Χτένισα τα μαλλιά μου. Ύστερα ντύθηκα, φόρεσα τα ρούχα μου και έκανα γυμναστική. Έπειτα έκανα μπάνιο, έκανα καφέ και έφαγα πρωινό. Κατά τις 8:30 το πρωί πήγα στη δουλειά. Δούλεψα από τις 9 το πρωί μέχρι τις 5 το απόγευμα. Έκανα ένα διάλειμμα κατά τη 1 το μεσημέρι και έφαγα μεσημεριανό. Στις 5 η ώρα σταμάτησα τη δουλειά. Πήρα το λεωφορείο και γύρισα στο σπίτι. Έφαγα βραδινό με την οικογένειά μου. Και μετά είδα τηλεόραση. Έτσι ξεκουράστηκα και χαλάρωσα λίγο. Τέλος, πήγα για ύπνο κατά τις 10:30 και κοιμήθηκα στις 11 τη νύχτα. Ξύπνησα. Έπλυνα το πρόσωπό μου. Βούρτσισα τα δόντια μου. Χτενίστηκα. Χτένισα τα μαλλιά μου. Ντύθηκα. Φόρεσα τα ρούχα μου. Έκανα γυμναστική. Έκανα μπάνιο. Έκανα καφέ. Έφαγα πρωινό. Πήγα στη δουλειά. Δούλεψα. Έφαγα μεσημεριανό. Σταμάτησα τη δουλειά. Γύρισα στο σπίτι. Έφαγα βραδινό. Είδα τηλεόραση. Πήγα για ύπνο. Κοιμήθηκα. Great work so far. We've gone through how to talk about your daily routine in the past, from morning to night, and covered all the key vocabulary. Now, it's time to see what you've learned. Get ready to put your skills to the test. Are you ready for the challenge? Let's begin. Ξύπνησα. Ντύθηκα. Φόρεσα τα ρούχα μου.
Έφαγα μεσημεριανό. Σταμάτησα τη δουλειά. Γύρισα στο σπίτι. Πήγα για ύπνο. Κοιμήθηκα. Great! That's a wrap for today. Now, you can confidently talk about your daily routine in Greek using the past tense. And trust me, this is a skill you'll use all the time. After all, we're always talking about what we did yesterday, last week, last month, last year. Keep practicing and you'll get even better. Thanks for watching and see you in the next video.